Γεια σας παιδιά, είναι η δεύτερη μέρα που έχω τα μαλλιά κοντά και τώρα θα κάνω μπάνιο ώστε να μου βγουν λίγες τρίχες, διότι πρώτον, δεύτερον, γιατί είναι αύριο η Ανάσταση και μετά θα πάω στο χωριό μου και αυτά, πάω να κάνω μπάνιο πρώτα. Μπάνιο, check. Λοιπόν, τώρα έκανα μπάνιο και βλέπω Ράια. Γιατί το έχει παιδικό. Χθες είχε Frozen και αναγκαστικά είδα Frozen. Τώρα έχει Ράια και βλέπω Ράια. Αυτό. Update μετά. Και σε λίγο μάλλον θα φάω φακές. Θα τις πετάξω. Σύντρα, αυτόματες πόρτες Φωτιάδη. Συντήρηση μηχανισμών και επιδιορθώσεις όπου και όταν απαιτείται. Διαθέτουμε ολοκληρωμένη γκάμα προϊόντων σύγχρονης τεχνολογίας για να έχετε τον από κοντά, αλλά και από μακριά. Επειδή είχαμε φτάσει στο χωριό, επειδή είχαμε φτάσει στο χωριό το απόγευμα, πήγαμε από τα ξαδέρφια μου. Ήρθαν εδώ το ξαδέρφια μου και δεν πρόλαβα να βγάλω βίντεο. Φτάσαμε. Και αυτό. Bye. Τα λέμε σε άλλο.